παίξουμε άλλο ένα παιχνίδι. Τι λες ρε? Νομίζεις? Α, παιδιά, να ξέρετε, έχουμε και καινούριο παιδάκι. Είναι ένας φίλος μας, δεν είναι από τα σχόλια, είναι ένας φίλος μας, δεν είναι από τα σχόλια. Δεν είχαμε φίλο. Περιμένετε λίγο γιατί κάτι μου δείχνει να δω να δεν μπορώ να παίξω. Ωραία, παιδιά, που πάμε, μπρο. Μάτσο, έλα γρήγορα. Γιατί γίνεις καράβλα? Κάμε 3v3. 3v3. Vamos cantar. Εδώ ρε Φίλιππε! Ποιος είναι αυτός ο μπρο? Φίλιππε! Μπρο, κάτι μου βγάζει στην οθόνη. Είναι όμως... Μάξιμ! Φύγετε! Φίλιππε! Σουτ! Ελάτε από εδώ, Μάξ, έλα! Πάμε από εδώ. Ναι, γιατί είναι γύφτος. Έλα! Έλα, μη βγεις. Μη βγείτε. Όποιος βγει, θα το σκοτώσω. Τώρα μπαίνουμε. Μπαίνουμε, παιδιά. Πατήστε το τρίτο, το μεσαίο. Το μεσαίο! Εγώ πάτησα την πρώτη. Το μεσαίο είναι full ωραίο. Το μεσαίο! Το μεσαίο πάτησα. Παιδιά, συγγνώμη για τη βλακιά που γίνεται τώρα. Έλα όμως, δεν έχω ίντερνετ. Επιτέλους έχω. Όσο ένα άτομο χωρίς... Πέθανε. Παιδιά, έρχομαι. Μπροστά ένα άτομο πριν χωρίς να έχω ίντερνετ. Πρώτη πάτησα εκεί πέρα, προπάτησα ένα headshot. Όσο πήγαγε ο άλλος. Και εγώ έκανα ένα αυτό που πήγαγε. 2 άτομα σκότωσα. Έλα, Γιώργο. Ναι. Μάξιμε, μείνες μόνος σου. Sorry, bro. Δεν πειράζει. Αλλά τώρα μη λες ότι είσαι καλύτερος γιατί πέθανες. Όμως, bro, το κινητό μου το έχει κάθετα. Οπότε δεν μπορώ να παίξω καλά, να ξέρεις. Όχι. Όμως κρατάω το YouTube. Με το μικρό... Πώς το... Πού είστε? Πέθανα. Δεν παίζω καθόλου καλά από κινητό, ρε. Γιατί παίζεις από PlayStation. Εμένα με δυσκολεύει πάρα πολύ να παίζω από PlayStation. Μόνο Fortnite με βολεύει από PlayStation. Κάνα kill. Ρε φίλε, με σκοτώνει ο άλλος. Φεύγω εκεί, δεν πειράζει. Από υπολογιστή νικάω, να ξέρεις. Και εγώ νικάω. Παιδιά, πρέπει να τους σκοτώσουμε τώρα γιατί αν μας ξανανικήσουν, για αυτό να τους πάμε κάρι. Ναι, σκότωσα κάποιον. Παιδιά, άλλος ένας. Όχι, εγώ σκότωσα κάποιον χωρίς ίντερνετ. Και εγώ σκότωσα κάποιον. Χωρίς ίντερνετ. Το μακεράκι το τι χρώμα είναι? Εμένα είναι ροζ με καρδούλες είναι. Εμένα είναι χρυσό. Και εμένα χρυσό είναι. Το χρυσό το έχω. Και εγώ έχω χρυσό. Α, απλώς έχω βάλει αυτό με τις καρδούλες. Αλλά αν θέλετε μπορώ να βάλω το χρυσό. Πρώτη το πρώτη εκεί πέρα, το είδατε όσο έπεσε. Ναι, όχι βασικά. Δεν έχω ίντερνετ. Ωραία, έχω τώρα. Πήρτα γιατί δεν είχα ίντερνετ, τώρα θα χάσω. Δεν μπορώ να παίξω καθόλου καλά με εδώ. Παιδιά, δεν σας φταίω. Ούπα, στα 5 άλλαξε. Ναι ρε φίλε, έχουμε ευκαιρία τώρα. Ακούγεται φίλε με το μαχαίρι του. Οπα, Die. 4-4. Άλλο ένα, άλλη μία να τους σκοτώσουμε. Νικήσαμε, είμαστε ισοπαλία μέχρι στιγμής. Έχουμε την ευκαιρία, παιδιά, έχουμε την ευκαιρία. Το τελευταίο γύρος. Όχι, όχι. Στένα, είσαι τελευταίο, όχι, όχι, όχι. Στella, εσύ το κάνεις το class, το stop class. Κάνεις... Δεν έχω ίντερνετ. Έλα, τελευταίο kill. Ένα βήνα. Δεν έχω ίντερνετ.
πειράζει, πάμε. Γιατί δείχνουν όλα 1v1. Μάξιμε. Μάξιμο, πού είσαι? Παιδιά, περιμένετε, παιδιά, πρέπει να πάω από ένα άλλο λεπτό. Πήγαμε με άλλον, ρε φίλε, να ρε Μάξιμε όμως. Ωραία, εντάξει, παίξτε ρε φίλε, δεν μπορώ να κάνω κάτι. Στέλλα, πάμε να βγαίνω. Οκ. Ωραία, πάμε τον Γιώργο 1v1. Δεν μ' αφήσεις. Στέλλα, please, στο μεσαίο. Όχι. Εγώ πατάω το τρίτο. Στέλλα, please, το τρίτο. Στέλλα, please. Ναι. Αλλά δεν θα σε αφήσω επειδή πήγαμε σε αυτό. Είναι καλός. Γι' αυτό δεν μπορεί να κάνεις κάτι. Έχω καιρό να το παίξω κοιμάτιση. Πολύ άγρυστο. Θα παίξω από το PlayStation. Οκ. Παιδιά, θα είχαμε νικήσει αν δεν έκανε λίγο. Λοιπόν, παιδιά, να σας ρωτήσω κάτι. Να θέλετε να γράψετε τα ονόματά σας στο Roblox από κάτω στα σχόλια και θα τα έχουμε πει σε βίντεο. Πώς θα γράψει σε σχόλιο, εμείς όμως τα έχουμε πει σε βίντεο. Ξέρω, αυτό είναι το ίδιο. Και τα ξαναλέω. Θα γράψουν αυτοί τα ονόματά τους. Ναι, το έχουμε πει κι αυτό. Απλά ακούστε αυτό που λένε, δεν το καλά. Ναι, Μάξιμε, κάνουμε ήδη βίντεο. Έλα, εσύ δεν έκανε leave. Αγοράσω κάποια όπλα. Victory! Ορκώ νίκησες επειδή με έκανε leave. Ευχαριστώ. Γιώργο, λίγο πρέπει να φύγουμε. Όχι, δεν είναι και 30. Ναι, και 50 θα φύγουμε. Εντάξει, έλα. Περιμένετε να δω, δεν έχω το κούλο ίντερνετ μου μέσα. Και θα ένα βιένω με τελειώσω. Επιτέλους φύγα. Αμέσως είμαστε. Άλλο ένα και τελειώνουμε το βίντεο. Ναι, παιδιά, γράψτε τα ονόματα σας στο Roblox, κάντε like, πατήστε το καμπανάκι. Θα κάνω αυτό με το Μάξιμο και μετά. Στέλλα, ξέρεις. Ναι. Και παιδιά, μην το κλείσω το βίντεο γιατί θέλω να βασικά κλείσω γιατί έχει βγει αυτό που ήθελα να τους δείξω. Όποιοι το έχουν κάνει. Άμα πεθάνω τώρα, άμα πεθάνω άλλη μια φορά, άμα πεθάνω, θα σταματήσουμε το βίντεο. Μου έδωσε στην άλλη πλευρά, ευχαριστώ πολύ. Ωραία, τελειώνω το βίντεο. Αυτό είναι το βίντεο, παιδιά. Ευχαριστούμε. Και να μην σας άρεσε, πατήστε like και καμπανάκι για να μην χάνετε ούτε ένα βίντεο. Bye.